Χωρούμε στο κεφάλαιο εκτροφή βασιλισσών. Η εκτροφή βασιλισσών απαιτεί τεχνική δεξιότητα, αλλά και βαθιά κατανόηση της συμπεριφοράς των μελισσών. Ποια θεωρείτε τα πιο σημαντικά μαθήματα που έχετε αποκομίσει σχετικά με την επιλογή ή την εκτροφή βασιλισσών που εξασφαλίζουν την παραγωγικότητα και την υγεία της Κυψέλης? Η βασίλισσα αποτελεί το σημαντικότερο άτομο μέσα στην Κυψέλη. Ακριβώς γιατί είναι ο αρχηγός της Κυψέλης, αλλά μεταφέρει και τα γονίδια της στους απογόνους της. Αν η εκτροφή ή η αναπαραγωγή μιας βασίλισσας δεν γίνει σωστά, δημιουργούμε αρχηγούς της Κυψέλης με προβληματικά γονίδια και προβληματικές συμπεριφορές. Θα φανεί στην όλη συμπεριφορά του μελισσιού πάρα πολύ σύντομα. Είτε γιατί το ίδιο το μελίσσι θα αρχίσει να παρουσιάζει προβλήματα στην παραγωγή του, προβλήματα στην ανάπτυξη ασθενειών σε σχέση με άλλα μελίσσια που η βασίλισσα του και τα γονίδια του είναι καλύτερα, αλλά βλέπουμε και τις ίδιες τις μέλισσες πώς συμπεριφέρονται απέναντι στην ίδια τη βασίλισσα. Σε σύντομο χρονικό διάστημα μπορεί να την αντικαταστήσουν χωρίς να πάρουν την άδεια του μελισσοκόμου, γιατί οι ίδιες θεωρούν ότι ο ηγέτης που έχουμε δεν είναι καλός. Οι μέλισσες έχουν τον μηχανισμό εντός της Κυψέλης να αντικαταστήσουν τη βασίλισσα, γιατί πάντα η σκέψη τους είναι πώς το μελίσσι, πώς η οικογένεια μου θα πρέπει να έχει συνέχεια. Παρόλο που ο μελισσοκόμος θα έχει δημιουργήσει μια βασίλισσα με διάφορες τεχνικές και την έχει τοποθετήσει στην Κυψέλη, για τις μέλισσες να μην είναι ο ιδανικός ηγέτης. Κοιτάτε αναλυτικά αρχεία ή συνεργάζεστε με άλλους μελισσοκόμους για τη βελτίωση των αποτελεσμάτων εκτροφής? Είναι υποχρεωτικό για ένα μελισσοκόμο ο οποίος κάνει εκτροφή βασιλισσών, δηλαδή θέλει να γνωρίζει την ποιότητα των γονιδίων και των βασιλισσών που έχει στις Κυψέλες του, να κρατά αναλυτικά αρχεία. Δηλαδή πότε γεννήθηκε κάθε βασίλισσα, τη χρονιά της, την περίοδο που την κράτησαν οι μέλισσες, αν έχουν αναπτυχθεί προβλήματα εντός της Κυψέλης. Η καταγραφή όλων των δεδομένων σε αρχείο είναι απαραίτητο. Με άλλους μελισσοκόμους έχω φυσικά συνεργασίες, γιατί πολλές φορές μπορεί να χρειαστεί να πάρω γενετικό υλικό από τους ίδιους. Δηλαδή, αν βλέπω ότι μια βασίλισσα παρουσιάζει καλά χαρακτηριστικά, αθεκτικότητα στις ασθένειες, καλή αναπαραγωγή, ήπιο χαρακτήρα και όχι επιθετικό, ναι, μπορεί να πάρω κάποιο γενετικό υλικό για να το πολλαπλασιάσω στις δικές μου Κυψέλες, όπως επίσης θα δώσω κιόλας δικό μου γενετικό υλικό. Πολλά ωραία. Πώς ισορροπείτε ανάμεσα στην παράδοση και τις σύγχρονες τεχνικές? Σήμερα είμαστε υποχρεωμένοι να ακολουθήσουμε τις σύγχρονες τεχνικές, δηλαδή να επιλέγουμε εμείς ήδη τις βασίλισσες μας και να πολλαπλασιάζουμε τα μελίσσια μας όταν πρέπει. Η παράδοση άφηνε τα μελίσσια να συμπεριφέρονται στη φύση όπως αυτά ήθελαν, δηλαδή την εποχή που ήθελαν τα ίδια να πολλαπλασιαστούν, δημιουργώντας έναν μελίσσις μηνουργίας, το πουλί το λεγόμενο στην Κύπρο, ή αντικατάσταση της βασίλισσας. Αυτό όμως στη σύγχρονη μελισσοκομεία μας δυσκολεύει, γιατί χάνουμε χρόνο κυρίως την παραγωγική περίοδο της άνοιξης που τα μελίσσια θα έπρεπε να συλλέγουν τροφή, παράγουν βασίλισσες ή αντικαθιστούν βασίλισσες ή σμηνουργούν. Άρα, δεδομένη και της κατάστασης που υπάρχουν, την αύξηση των ασθενειών και τα προβλήματα που δημιουργούν οι κλιματικές αλλαγές, ο μελισσοκόμος θα πρέπει να σεβαστεί την παράδοση, αλλά οι σύγχρονες τεχνικές να είναι το καθημερινό του εργαλείο. Τέλεια.